Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του καναλιού, στο κανάλι SR Collector. Στο σημερινό βίντεο αποφασίσαμε να σας παρουσιάσουμε ένα 20 δραχμό που έβγαλε η Ελλάδα. Το 20 δραχμό είναι αυτό εδώ. Τα συγκεκριμένα κοπήκανε το 1960. Στην μπροστινή όψη παρατηρούμε την σελήνη, τη θεά του φεγγαριού, να κάθεται πάνω σε ένα άλογο και κάτω από το άλογο παρατηρούμε ένα κύμα με ένα δελφινάκι. Το νόμισμα είναι σε υψηλή κατάσταση, ακυκλοφόρητο. Πανέμορφο. Στην πίσω όψη παρατηρούμε τον βασιλιά Παύλο. Πιστεύω να διακρίνεται το λούστρο που έχει το νόμισμα. Το συγκεκριμένο νόμισμα είναι 7,5 γραμμάρια, είναι ασημένιο, κόπηκε στο νομισματοκοπείο του Λονδίνου και ο χαράκτης ήταν ο Βάσος Φαλιρέας, από ό,τι είχα διαβάσει. Αυτές ήταν οι πληροφορίες που σύλλεξα για το συγκεκριμένο νόμισμα. Αν ξέρετε κάτι περισσότερο από ό,τι είπα εγώ σήμερα, μπορείτε να το γράψετε κάτω στις ερωτήσεις. Κάθε σχόλιο είναι καλοδεχούμενο, γιατί όλοι μαθαίνουμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like στο βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια σας.